Καλώς ήρθατε στην έκθεση «Ο γάμος στη Μικρά Ασία» στην εστία Νέας Σμύρνης. Σε αυτή την έκθεση, μέσω μουσιακών αντικειμένων και ιστορικών κοιμηλίων, διερευνούμε τα έθιμα και τις παραδόσεις των Μικρασιατών. Ο γάμος στη Μικρά Ασία, κατά κύριο λόγο, γινόταν με προξενιό. Ο γάμος από έρωτα δεν ήταν τόσο διαδεδομένος ούτε κοινωνικά αποδεκτός. Γι' αυτό το λόγο χρησιμοποιούνταν η βοήθεια των προξενήτρων. Αυτές λοιπόν επιστράτευαν τη διπλωματική τους δυνότητα, αλλά και τα αγούρια τους για να επιτύχουν τη σύζευξη των δύο νέων, αλλά και τη σύζευξη των δύο οικογενειών. Ένα από τα αγούρια που είχαν, και μας είναι γνωστά ακόμα και σήμερα, αφόσον χρησιμοποιούμε τη φράση ακόμα «θα βγω από την ίδια πόρτα για να μην χαλάσει το προξενιό», ήταν να μπαίνουν και να βγαίνουν από το ίδιο σημείο. Εφόσον το προξενιό είχε θετικό αποτέλεσμα και ήταν επιτυχές, ακολουθούσε η πρώτη μεγάλη συνάντηση των μελονύμφων και των οικογενειών τους, που δεν ήταν άλλο από το τραπέζι του Αραβώνα. Στο τραπέζι του Αραβώνα συναντιόταν για πρώτη φορά η οικογένεια του γαμπρού και της νύφης και συνήθως συναντιόταν και για πρώτη φορά το ζευγάρι. Πραγματοποιούταν κατά κύριο λόγο στο σπίτι της νύφης και ήταν γεμάτο από μανέτια, όπως λέγανε οι Μικρασιάτες, δηλαδή δώρα, που θα δίνονταν από τον γαμπρό στη νύφη, αλλά και την νύφη στον γαμπρό. Ταυτόχρονα όμως θα δίνονταν και στον κουμπάρο, που θα τους βοηθούσε να εκπληρώσουν τον γάμο, άρα θα δίνονταν και η πληρωμή, θα λέγαμε, το δώρο της προξενήτρας που είχε εκτελέσει το σκοπό της. Ταυτόχρονα στο τραπέζι δεν λείπανε τα κεράσματα. Και εκτός από τα κεράσματα δεν έλειπε και η εικόνα της Παναγίας, η οποία λειτουργούσε, θα λέγαμε, σαν ένας αόρατος, υπερφυσικός κριτής, νομικός κριτής, η οποία θα επισφράγιζε αυτή τη συμφωνία μεταξύ των δύο οικογενειών και μεταξύ των μελονύμφων. Για το τραπέζι του γάμου επέλεξα να σας παρουσιάσω ένα γλυκοδοχείο. Αυτό το γλυκοδοχείο είναι από το 1920. Είναι φτιαγμένο από ορίχαλκο. Τα γλυκοδοχεία δεν λείπαν από τα μικρασιατικά τραπέζια, συνήθως κατασκευάζονταν από κρίσταλο, γυαλί και ασίμι. Το συγκεκριμένο είναι φτιαγμένο από ορίχαλκο γιατί προέρχεται από μία περίοδο, το 1920, όπου έχουν ήδη προηγηθεί αρκετά μεγάλη πόλεμη στην Οθωμανική Αυτοκρατορία και υπάρχει τεράστια έλλειψη μετάλλων. Από αυτήν όμως την επιμονή τους να συνεχίζουν οι Μικρασιάτες να δημιουργούν αντικείμενα που αφορούν την καθημερινότητά τους, τις παραδόσεις τους και τα έθιμά τους, καταλαβαίνουμε την αγάπη τους και την αιμονή τους στην παράδοση. Επίσης, μιλώντας για το γλυκοδοχείο, θα ήταν καλή ευκαιρία να σας υπενθυμίσω ότι η Μικρασιατική γη ήταν έφορη γη. Ήταν μια γη γεμάτη καρπούς. Επομένως, τα κελάρια και οι αποθήκες στο χειμώνα ήταν γεμάτες από ζαχαρωμένα φρούτα, γλυκά του κουταλιού, μαρμελάδες, από ξηραμένα φρούτα. Και ήταν σύνηθι κεράσματα τα οποία προσφέρονταν στους καλεσμένους, στην περίπτωση της έκθεσής μας, τους καλεσμένους σε ένα τραπέζι Αραβώνα, αλλά ευρύτερα στις κοινωνικές τους συναναστροφές και στην κοινωνική τους ζωή. Μετά το τραπέζι του Αραβώνα ξεκινούσαν οι προετοιμασίες για το γάμο. Η οικογένεια του γαμπρού, κατά κύριο λόγο, αναλάμβανε το κάλεσμα. Το κάλεσμα εκείνη την εποχή, όπου ο τύπος δεν ήταν ευρύτερα διαδεδομένους ή το κόστος του ήταν πολλές φορές απαγορευτικό για τον μέσο άνθρωπο, για το κάλεσμα του γάμου χρησιμοποιούνταν και ντυμένα μαντιλάκια, τα οποία θα φέραν πολλές φορές και τα αρχικά των ονομάτων των μελονύμφων και μέσα τους κρύβονται λιχουδιές. Άλλοτε κουραμπιέδες, άλλοτε μπισκότα, λουκούμια και αν βέβαια ο γαμπρός ήταν κυμπάρης ή πλούσιος, θα έστελνε και ένα μπουκάλι με λικέρ ή με ούζο. Από την άλλη πλευρά, η οικογένεια της νύφης αναλάμβανε να προετοιμάσει δύο πράγματα. Πρώτο, την πρίκα της νύφης. Εδώ μπορείτε να θαυμάσετε μία πρίκα, η οποία προέρχεται από τις αρχές του 1900. Είναι κατασκευασμένη στη Σμύρνη και άνοικε σε μεσοαστική οικογένεια.
Οι πρίκες συνήθως περιλάμβαναν ρούχα για την ύφη, νυχτικά, οικοσκευή, αλλά συνήθως περιλάμβαναν και βρεφικά ενδύματα, καθώς ο λόγος του γάμου εκείνη την εποχή ήταν η τεκνοποίηση. Στη συγκεκριμένη πρίκα έχουμε την τύχη να βρίσκεται ακόμα μέσα στο βρεφικό φορεματάκι η ετικέτα από τη βιοτεχνία που το κατασκεύασε. Πρόκειται για τη βιοτεχνία πρίκας, η οποία λειτουργούσε στο Φραγκομαχαλά της Σμύρνης του Λοΐζου και λειτουργήσε βέβαια μέχρι το 1922 και την καταστροφή. Εφόσον ολοκληρώνονταν οι προετοιμασίες για την πρίκα, η προσοχή της οικογένειας της νύφης στρεφόταν στο κεντρικό πρόσωπο του γάμου, που δεν είναι άλλο από την ίδια την νύφη. Εδώ μπορείτε να δείτε μια σειρά από φωτογραφίες από μικρασιάτισσες νύφες, οι οποίες όμως στοχευμένα είναι από τη δεκαετία του 1930. Έκανα αυτή την επιλογή κατά τη δημιουργία της έκθεσης, γιατί ήθελα να δούμε και να παρατηρήσουμε το πώς μετά την καταστροφή, μετά από αυτή τη μεγάλη τραυματική εμπειρία που είχαν οι μικρασιάτες, πώς προσπαθούν και κρατούν ζωντανά τα έθιμα και τις παραδόσεις τους. Κατά την προετοιμασία της νύφης, φτιάχνονταν τα στέφανα. Τα στέφανα εκείνη την εποχή, όπως και αυτά τα οποία είναι από την Καπαδοκία από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα, κατασκευάζονταν από ρητίνη, σύρμα, ύφασμα, κορδέλες και συνήθως στολίζονταν με λευκά, μικρά, φρέσκα άνθη, σύμβολα της αγνότητας. Το συγκεκριμένο, αν έρθετε λίγο πιο κοντά, θα έχετε τη δυνατότητα να δείτε ότι έχει μαραμένα ακόμα κάποια ανθάκια λεμονιάς. Ο λόγος που επιλέγανε τα άνθη εσπεριδοειδών δεν ήταν απλά το ότι ήταν σύμβολα αγνότητος, εξυπηρετούσαν και στην ευωδία της κόμης της νύφης. Παράλληλα, εδώ μπορείτε να δείτε δύο νηφικά, τα οποία είναι, θα λέγαμε, αστικά νηφικά του προηγούμενου αιώνα. Το ένα προέρχεται όντως από τη δεκαετία του 1920, ενώ το άλλο είναι αποτέλεσμα της έμπνευσης μιας ενδυματολόγου, της αείμνης της Ζωιοπούλου, η οποία δημιούργησε το φόρεμα, αυτό το γαμήλιο φόρεμα για τις ανάγκες της ταινίας «Η Ρόζα της Σμύρνης», σκηνές τις οποίες έχουν γυριστεί και στην εστία Νέας Σμύρνης. Δεν είναι ένα σύγχρονο νηφικό, αλλά έχει γίνει απαραίτητη ιστορική έρευνα σε αντίστοιχα ενδύματα γαμήλια της εποχής και το αποτέλεσμα μπορεί να μας δώσει πολύ ξεκάθαρα και πολύ εύστοχα την αίσθηση και το γούστο της εποχής εκείνης. Περιλαμβάνει παπούτσια και το βέλο του. Ακριβώς από πίσω του όμως στέκεται ένα νηφικό, το οποίο θα παρατηρήσετε ότι μοιάζουν αρκετά. Αυτό το νηφικό προέρχεται από εκείνη την εποχή, είναι από τη δεκαετία του 1920, αλλά δεν είναι ολόκληρο. Περιλαμβάνει μόνο το μεταξένιο φόρεμα με τον δαντελένιο διάκοσμο, ένα άνθος από το βέλο που υπήρχε, αλλά δεν διατηρήθηκε με τον χρόνο, και το μαντιλάκι της νύφης, το οποίο είναι κεντυμένο με τα ίδια λουλούδια που φέρει το φόρεμα, προκειμένου να εξυπηρετήσει τις ανάγκες της εκείνη την ημέρα, που ήταν να σκουπίσει τον υδρότα της ή και τα δάκρυά της. Παρατηρούμε ότι και τα δύο είναι λευκού χρώματος. Εδώ θέλω να σας επισημάνω και κατά τη διάρκεια της ξενάγησής μας θα μιλήσουμε εκτενώς γι' αυτό. Θέλω να σας επισημάνω ότι κατά κύριο λόγο τα νηφικά στην Μικρά Ασία ήταν έχρωμα, πολύχρωμα. Το λευκό νηφικό εγκαταστάθηκε στην συνείδηση και στις επιλογές των ανθρώπων
από ένα ιστορικό γεγονός το οποίο δεν έχει συμβεί στη Μικρά Ασία, αλλά επηρέασε, θα λέγαμε όμως, όλο τον κόσμο. Το 1840 η βασίλισσα Βικτόρια στο γάμο της με τον Αλβέρτο αποφασίζει να φορέσει ένα νηφικό με πάρα πολλές και περίτεχνες λευκές ταντέλες. Θα βγει η καρποστάλ του γάμου της και θα κυκλοφορήσει σε όλο τον κόσμο. Και με αυτόν τον τρόπο θα φτάσει και στα μεγάλα εμπορικά λιμάνια της τότε Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, που δεν ήταν άλλα από την Κωνσταντινούπολη και τη Σμύρνη. Οι κυρίες θα πάρουν τις καρποστάλ και θα τρέξουν στους φραγκομαχαλάδες να φτιάξουν για τους γάμους τους αντίστοιχα φορέματα, θέλοντας εκείνη την ημέρα να μοιάζουν κι αυτές με πριγκίπισσες ή βασίλισσες. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, θα λέγαμε ότι για την εποχή της η βασίλισσα Βικτόρια λειτουργήσε σαν ένα fashion icon, όπως θα λέγαμε με σημερινούς όρους. Από εκείνη τη στιγμή και μετά, οι νύφες θα αρχίσουν να επιλέγουν το λευκό ή το υπόλευκο ή τα μπέζ χρώματα για τα νηφικά τους φορέματα και πλέον σήμερα θα θεωρείται το κατεξοχήν χρώμα για γαμήλια ενδύματα. Εφόσον λοιπόν το προξενιό μας ήταν επιτυχές, το τραπέζι του Αραβώνα ήταν και αυτό επιτυχές, είχαν ολοκληρώσει τις προετοιμασίες τους η οικογένεια του γαμπρού με τα καλέσματά τους, είχε προετοιμαστεί η πρίκα και είχε προετοιμαστεί και η ίδια η νύφη, δεν έμενε τίποτα άλλο παρά να ξεκινήσει η εορταστική υποπή που ακολουθούσε, συνήθως 2-3 μέρες πριν το γάμο, όπου μεταφέρονταν σε μποξάδες ή σε σεντούκια μέσα τα πρικιά της νύφης από την οικία των γονιών της στο καινούργιο της σπίτι πλέον, στο σπίτι που θα άνοιγε με το σύζυγό της μετά το γάμο. Αυτή η εκπομπή συνήθως συνοδευόταν από μουσική, από τον ιερέα του χωριού ή της περιοχής που ζούσε η νύφη, από φίλους των οικογενειών, πολλές φορές και από άγνωστους ανθρώπους που μέσα στον ενθουσιασμό τους ακολουθούσαν την εκπομπή. Το άτομο που έλειπε από αυτήν την πορεία ήταν η νύφη. Και έφτανε λοιπόν εκείνη η μέρα του γάμου, όπου τα 2 νεαρά παιδιά θα γινόντουσαν επιτέλους σύζυγοι. Οι γάμοι στη Μικρά Ασία τελούνταν κατά κύριο λόγο στις ενορίες, ή σχεδόν αποκλειστικά θα λέγαμε. Οι ενορίες αναλάμβαναν να τους παρέχουν και με το επίσημο νομικό έγγραφο, που δεν ήταν άλλο από την άδεια στέψεως. Εδώ μπορείτε να δείτε ένα μικρό κομμάτι της τεράστιας συλλογής τέτοιων εγγράφων που διαθέτει η εστία Νέα Σμύρνης στα μουσεία της. Η άδεια στέψεως θα λέγαμε ότι είναι αντικείμενα που οι πρόσφυγες μετά το 1922 φέραν μαζί τους σε μεγάλο αριθμό. Αυτό συνέβη γιατί αποτελούσαν επίσημα έγγραφα τα οποία μπορούσαν να αποδείξουν την ταυτότητά τους. Δηλαδή, ποιοι είναι, από πού έρχονται και ποιοι είναι οι σύζυγοί τους. Όπως κάθε πράγμα στη ζωή μας, κάποια πράγματα έχουν καλό και κάποια έχουν αρνητικό τέλος. Έτσι είναι και οι γάμοι. Θα λέγαμε ότι λόγω του ότι οι οικογένειες και οι κοινωνίες ήταν παραδοσιακές, το θέμα του διαζυγίου ήταν κοινωνικά μεμπτό. Όμως παρατηρούμε ότι από το 1900 και μετά, ιδίως στις μεγάλες πόλεις όπως είναι η Κωνσταντινούπολη και η Σμύρνη, αρχίζουν και εμφανίζονται αρκετά έγγραφα, τα οποία δεν είναι άλλα από τα διαζευτήρια. Το συγκεκριμένο διαζευτήριο είναι υπογεγραμμένο από τον εθνομάρτυρα Μητροπολίτη της Σμύρνης, Χρυσόστομο. Πρόκειται για ένα διαζευτήριο του 1920, το οποίο επιβεβαιώνει τη λήξη ενός γάμου, αλλά επίσης επιβάλλει στο σύζυγο την καταβολή χρημάτων μηνιαίως στη σύζυγο, σαν αποζημίωση. Πρόκειται δηλαδή για μία μορφή διατροφής. Ακριβώς από κάτω μπορείτε να δείτε ένα πρικοσύμφωνο. Το συγκεκριμένο πρικοσύμφωνο
είναι από το 1930, ανήκει σε Μικρασιάτισσα, έχει υπογραφεί όμως στην Κάλυμνο πλέον. Η πρίκα είναι μία παράδοση η οποία κρατάει από την αρχαιότητα και ενώ δεν ήταν απαραίτητη η ύπαρξη ενός πρικοσυμφώνου για την τέλεση του γάμου, στην Μικρά Ασία παρατηρείται μεγάλος αριθμός τέτοιων εγγράφων, τα οποία συνέτεσαν συνήθως οι λόγοι του χωριού ή της πόλης όπου ζούσε η νύφη και υπογραφόταν με την παρουσία δύο μαρτύρων και του ιερέα. Το συγκεκριμένο πρικοσύμφωνο και σε παράλληλη μελέτη αυτού με άλλα πρικοσύμφωνα προηγούμενης εποχής ή παράλληλης με αυτό στο οποίο ανήκει το συγκεκριμένο έγγραφο, παρατηρούμε ότι τα πρικοσύμφωνα είχαν ως σκοπό την προστασία της γυναίκας. Τι θέλω να πω με αυτό? Βλέπουμε ότι παρά τη διαφορά στη σύνταξή τους, υπάρχουν κάποιοι όροι οι οποίοι είναι κοινοί. Παραδείγματος χάρη, στην περίπτωση που η γυναίκα πέθανε κατά τη διάρκεια της γέννας, η πρίκα θα πήγαινε πίσω στην οικογένειά της προκειμένου να ξαναδοθεί με τη σειρά της στο παιδί αυτής. Βλέπουμε ότι στο πρικοσύμφωνο η κυριότητα δεν μεταβιβάζεται στο σύζυγο, αλλά παραμένει στην ίδια την κοπέλα. Και επίσης παρατηρούμε ότι στην περίπτωση διάλυσης του γάμου, η πρίκα της νύφης γετάει πίσω σε αυτή. Βλέπουμε λοιπόν όλους αυτούς τους άγραφους νόμους και κανόνες, οι οποίοι αποκτούν κάποια μορφή με τα πρικοσύμφωνα, βλέπουμε ότι έχουν ως κύριο μέλημα και στόχο να προστατεύσουν τη γυναίκα σε αυτό το νέο της ξεκίνημα και κυρίως να την προστατεύσουν και να της παρέχουν ασφάλεια μετά τη μετακίνησή της από την οικογένειά της σε μία νέα οικογένεια, σε αυτήν του σύζυγου της. Η πιο συναισθηματικά φορτισμένη στιγμή σε όλη την ιεροτελεστία της προετοιμασίας αλλά και της τέλεσης του γάμου δεν ήταν άλλη από τον αποχωρισμό της μάνας με την κόρη. Έχει χιλιοτραγουδηθεί στα παραδοσιακά τραγούδια, σε τετράστιχα τραγούδια γάμου, ποίηματα. Στη Μικρά Ασία περιμέναν όλοι οι καλεσμένοι, αλλά και όλη η οικογένεια, να φτάσουν στο ζενίτ της συναισθηματικής τους έξαρσης και φόρτισης και βέβαια, αν τα λέγαμε, δεν ήταν τόσο θερμή συναισθηματικά η νύφη, φροντίζαν πάντοτε να την βάζουν να κάθεται δίπλα σε ένα μαγκάλι για να φαίνεται αναψοκοκκινισμένη. Αυτό εξυπηρετούσε και για έναν ακόμα λόγο. Αυτός ο χαμηλός και θερμός φωτισμός από το μαγκάλι έκανε την νύφη τους να μοιάζει πιο φρέσκια, πιο όμορφη. Προηγουμένως στην εξανάλυσή μας μιλήσαμε για τις ενδυμασίες, τις γαμήλιες στη Μικρά Ασία και σας είπα ότι ναι, όντως τα αστικά νηφικά από κάποια στιγμή και μετά αρχίζουν και γίνονται όλα λευκά και υπόλευκα ή αποχρώσεις του λευκού. Πριν όμως ήταν πολύχρωμα. Εδώ λοιπόν μέρος της συλλογής ενδυμάτων της εστίας Νέας Μύρνης παρουσιάζονται σε αυτή την έκθεση και εδώ μπορείτε να θαυμάσετε γαμήλιες ενδυμασίες από την Ίγδη, την Κεσάρια, το Εικόνιο. Παρατηρείτε τα χρώματα, τα έντονα χρώματα που έχουν και τη διαφορά στα υλικά, τα εξαίρετα σχέδια και κεντήματα, τα περίτεχνα στολίδια που φέρουν. Θα λέγαμε πως αυτό οφείλεται σε πολλούς λόγους. Καταρχήν, το χρώμα το λευκό στις πολλές ανατολικές παραδόσεις ήταν ένα χρώμα το οποίο σχετιζόταν κυρίως με το πένθος και όχι με το γάμο. Με το γάμο σχετιζόταν το χρυσό, το κόκκινο, το κίτρινο. Επίσης, θέλω να τονίσω ότι εκείνη την εποχή τα ρούχα που κατασκευάζονταν για το γάμο δεν χρησιμοποιούνταν όπως σήμερα αποκλειστικά για εκείνη την ημέρα.
φιλοσοφία ανακύκλωσης των ενδυμάτων. Επομένως, η γαμήλια ενδυμασία την επόμενη χρονιά θα τη φορούσαν σαν το καλό τους φόρεμα και θα την κρατούσαν για μια ζωή όπου θα τη φορούσαν με μικρές αλλαγές και επισκευές. Αυτό οφείλεται και στο γεγονός ότι η δημιουργία και η κατασκευή ενδυμάτων εκείνη την εποχή πριν την βιομηχανοποίηση της ένδυσης έχει μεγάλο κόστος οικονομικό, αλλά απαιτείται και μεγάλο χρονικό διάστημα για την κατασκευή τους. Όσον αφορά την πρίκα των μικρασιατών, είτε πλουσίων, είτε φτωχών, είτε αστών, είτε χωρικών, από όπου και αν προέρχονταν, υπήρχε κάτι κοινό στα πρικιά τους. Δεν λείπαν ποτέ οι παντόφλες. Εδώ, από τη συλλογή των μουσείων της Εστίας, σας παρουσιάζω ένα ζεύγος από παντόφλες και ντυμένες, γυναικείες και άνδρικες, οι οποίες προέρχονται από το 1910, είναι από την Κατυπαδοκία. Και ο λόγος που δεν λείπαν ποτέ οι παντόφλες ήταν ότι για τους μικρασιάτες το να είναι κάποιος ξεπαπούτσοτος, όπως λέγανε, ήταν μεγάλη ένδειξη ένδυας, αλλά και έλλειψης τρόπων. Σε αυτή την προθήκη σας παρουσιάζω μια πολύ ιδιαίτερη ενδυμασία, ανδρική αυτή τη φορά, η οποία προέρχεται από το κουκλουτζά της Σμύρνης. Ο κουκλουτζάς της Σμύρνης ήταν ένα προάστιο λίγο πιο έξω από τη Σμύρνη, στο οποίο καλλιεργούνταν κατά κύριο λόγο αμπέλια και σίκα. Και μέσω του λιμανιού της Σμύρνης εξάγονταν σε όλο τον κόσμο, κατά κύριο λόγο στην Μασσαλία. Ήταν ένα προάστιο το οποίο το 1922 είχε πλήθος Ελλήνων, οι οποίοι είχαν πολύ έντονη εμπορική δράση. Στην πραγματικότητα όμως η άνθησή του ήρθε μετά το 1870, μετά τα ορλοφικά δηλαδή, όπου Έλληνες μετακινήθηκαν κυρίως από τα Κύθυρα σε αυτό το μικρό προάστιο έξω από τη Σμύρνη, βρίσκοντας καταφύγιο εκεί. Και θα δημιουργήσουν άνθηση για τα επόμενα 50 χρόνια, μέχρι και την καταστροφή. Η συγκεκριμένη ενδυμασία βλέπουμε ότι έχει έντονες επιρροές από την νησιωτική Ελλάδα, γι' αυτό φέρει και μία βράκα η οποία φτάνει μέχρι το γόνατο. Εδώ βλέπουμε λοιπόν τις επιρροές που φέρνουν και οι Έλληνες οι οποίοι μετακινούνται στη Μικρά Ασία. Τέλος, θα ήθελα να σας παρουσιάσω και δύο αστικές ενδυμασίες. Η μία είναι αυτό το φόρεμα, το οποίο κατασκευάστηκε στη Σμύρνη το 1890 για έναν γάμο, ο οποίος τελέστηκε στη Σάμο τον ίδιο χρόνο. Δίπλα του ακριβώς βρίσκεται όμως μία φωτογραφία του 1992 που το φοράει μία νύφη. Αυτή είναι η τρισέγγονη της ιδιοκτήτριας αυτού του νηφικού φορέματος και είναι ιδιαίτερα συγκινητικό να βλέπουμε το πώς αυτός ο αισθητικός θησαυρός των μικρασιατών κρατάται ακόμα ζωντανός, όχι μόνο στις μουσιακές συλλογές, αλλά και στην καθημερινότητα. Αποτελούν ακόμα χρηστικά αντικείμενα, τα οποία πέρα από την ιστορική και μουσική τους αξία, έχουν έντονη συναισθηματική, αλλά έχουν και χρηστική αξία. Ακριβώς απέναντι βρίσκεται μια αστική ενδυμασία, γαμήλια, η οποία όμως είναι από την Κωνσταντινούπολη. Η συγκεκριμένη είναι από το 1910. Η ευχάριστη λεπτομέρεια είναι ότι μέσα, κατά την παραλαβή της δωρεάς, μέσα στην τσέπη, βρήκαμε και το ζευγάρι από τα γάτια που διέθετε ο γαμπρός, τα οποία εκείνη την εποχή χρησιμοποιούνταν κατά κύριο λόγο για να καπνίσει, χωρίς να λερώσει βέβαια τα χέρια του. Επομένως, ο γάμος στη Μικρά Ασία ξεκινούσε με το τραπέζι του Αραβώνα, αλλά ολοκληρωνόταν και με ένα τραπέζι. Αυτό δεν ήταν άλλο από το γαμήλιο τραπέζι. Στο γαμήλιο τραπέζι υπήρχαν τα κεράσματα, αμυνταλωτά,
κουραμπιέδες, γλυκά, τρόφιμα, φρούτα, ό,τι καλό μπορούσε η οικογένεια να παρέχει, καθώς επίσης και ποτά. Τα γλέντια του γάμου κρατούσαν από μία μέρα έως και μία εβδομάδα, ανάλογα με την οικονομική δυνατότητα και την κοινωνική θέση του ζευγαριού. Και βέβαια και από αυτό το τραπέζι δεν έλειπε πάλι η εικόνα της Παναγίας, η οποία επισφράγιζε την ένωση των δύο νέων. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και θα σας παρακαλέσουμε να βγείτε από την ίδια πόρτα για να μην χαλάσει το προξενιό. Θα ήθελα τέλος να σας υπενθυμίσω πως τα μουσεία της εστίας παραμένουν ανοιχτά στο κοινό Δευτέρα έως Παρασκευή 9 με 5 το απόγευμα και πραγματοποιούνται καθημερινές ξεναγήσεις στα ελληνικά και στα αγγλικά έπειτα από ραντεβού. Γεια σας!